Σοφία πρόσκομε. Πιστεύω εις ένα Θεόν, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης ορατώνται πάντων και αοράτων, και εις ένα Κύριον Ιησού Χριστόν, τον Υιόν του Θεού τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων, ως εκποτός Θεόν αληθινών, εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα, ου ποιηθέντα, ομοούσιον το βαθύ, διού τα πάντα εγένετο, τον ημάς τους ανθρώπους, και δια την ημετέρα σωτηρίαν, κατερθόντα εκ των ουρανών, και σαρκωθέντα εκ Πνεύματος Αγίου, και Μαρίας της Παρθένου, και ενανθρωπίσαντα, σαρκωθέντα τε υπερ ημών, επί Ποντίου Πιλάτου, και παθόντα και τα πέντα, και αναστάντα τη τρίτη ημέρα κατά τας γραφάς, και ανερθόντα εις τους ουρανούς, και καλεζόμενο εκ δεξιών του Πατρός, και πάλιν ερχόμενο με τα δόξης, κρινεζόντας και νεκρούς, ου της βασιλείας σου πέστε τέλος, και εις το Πνεύμα το Άγιον, το Κύριον, το Ζώβιον, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το συμπατρί και Υιός συμπροσκυνούμενον, και συνδοξαζόμενον το λαλήσαν διά των προφητών, εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογώ βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωήν του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Στο μεν καλό.